Συναδέλφοι και συνάδελφοι, είμαστε σήμερα εδώ για να αναδείξουμε τις ευθύνες που έχει και η σημερινή κυβέρνηση για την κατάσταση που επικρατεί στους χώρους δουλειάς. Στους χώρους δουλειάς που και με τα νομοσχέδια αυτά που δίνει αέρα στα πανιά της εργοδοσίας γίνονται καθημερινά κάτεργα και σακατεύονται οι συνάδελφοι και χάνουν τις ζωές τους. Πριν από λίγες μέρες, σε ένα από τα μεγαλύτερα ναυπηγεία της Ελλάδας αυτή τη στιγμή έπεσε η γερανογέφυρα και από τύχη δεν θρηνήσαμε θύματα. Πριν από λίγες μέρες, σε άλλους χώρους δουλειάς, στην Ελευσίνα, συνάδελφοι χτυπήσαν τα πόδια τους από μεταφορά βαρέων αντικειμένων. Δεν είναι όμως λίγα τα ατυχήματα που συμβαίνουν. Καθημερινά και σε όλους τους χώρους δουλειάς όπου επικρατεί εντατικοποίηση είναι καθημερινό φαινόμενο. Ήρθαμε να αναδείξουμε τις ευθύνες που έχει και αυτή η κυβέρνηση που με το καινούργιο νόμο Χατζηδάκη μετατρέπει τα σώματα επιθεώρησης εργασίας σε εταιρείες που δεν έχουν καμία ευθύνη πλέον. Γνωρίζουμε πολύ καλά πως δεν γίνονται στο κενό. Έχουν αιτία τα κέρδη της εργοδοσίας, προκειμένου να αφήνουν ελεύθερους τους εργοδότες να μην λογοδοτούν πουθενά. Όλα αυτά αναδεικνύουμε καθημερινά στους συναδέλφους και τους καλούμε σε οργάνωση της πάλης, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να έχουμε κατακτήσεις. Όπως το προηγούμενο διάστημα καταφέραμε να ανακληθούν απολύσεις, να υπογραφεί συλλογική σύμβαση στην αφηγοεπισκευή, να πάρθουν μέτρα προστασίας σε χώρους δουλειάς, έτσι ξέρουμε πολύ καλά ότι μόνο όταν οι εργάτες πουν μπροστά μπορεί να αλλάξει αυτή η κατάσταση. Και σε αυτό το δρόμο θα συνεχίσουμε και το επόμενο διάστημα χωρίς καμία ταλάντευση με όλες μας τις δυνάμεις.